Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Βιβιάννα και σήμερα σκέφτηκα να ξεκινήσω μια καινούργια σειρά στο κανάλι που θα δοκιμάζω πράγματα, αλλά περίεργα πράγματα, όπως πούμε κάτι απλά πατατάκι που βρήκα στο σούπερ μάρκετ. Και σήμερα θα δοκιμάσουμε αυτό εδώ πέρα το πράγμα, δεν ξέρω και εγώ τι είναι, που το βρήκα στο περίπτερο της γειτονιάς μου. Και μου έκανε εντύπωση. Και θα δοκιμάσουμε και τα δύο. Τέλος πάντων, αυτό μου καταφέρουμε να το ανοίξουμε. Το έχω ήδη ανοίξει λίγο πριν το βίντεο για να μην καθυστερήσουμε. Λοιπόν, δεν ξέρω τι είναι, αλλά πάμε να δοκιμάσουμε. Έχει μια πάρα πολύ ωραία γλυκιά γεύση. Είναι πολύ ωραίο. Και τώρα δεν ξέρω πώς θα ανοίξουμε το μπλε. Αν καταφέρω να το ανοίξω στο βίντεο, γιατί δεν έχω και πολύ χρόνο. Αλλά παιδιά, πάντως αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Το κόκκινο, αν το άνοιξα. Τέλειο είναι και το μπλε. Επίσης θέλω να μου γράψετε, το βάζω καταρχήν 1,8 στα 10. Και θέλω να μου γράψετε στα σχόλια αν σας αρέσει αυτό και να συνεχίσω αυτή τη σειρά στο κανάλι που δοκιμάζω πράγματα. Bye!